επιτυχίας, του suspense, του μεγάλου ενδιαφέροντος και των μεγάλων δώρων. Στο bonus game είναι ο Γιώργος, θα παίξει για 2 μεγάλα δώρα. Όπως πάντα στις περιπτώσεις αυτές, μία ακόμη καινοτομία του νέου τροχού, διεκδικώντας 2 δώρα που θα δούμε σε λίγο, αν βρει και το τελευταίο puzzle στο bonus game, στην κατηγορία πρόσωπο, 2 λέξεις ονοματεπώνυμο. Και αρχίζουμε από το δώρο νούμερο 2, που είναι το εξής. Δίπορτος ψυγειοκαταψύκτης Indesit που συνδυάζει πολλά πλεονεκτήματα και ευκολίες. Χωρητικότητας 14 κυβικών ποδών, δυνατότητα ανεξάρτητης λειτουργίας των 2 χώρων λόγω των 2 μοτέρ, Tropical, 3 συρτάρια κατάψυξης και 1 ντουλάπι γρήγορης ψήξης. Χαμηλή κατανάλωση ρεύματος, κομψή εμφάνιση, μεγάλη αντοχή. Εντυχιζόμενος φούρνος Cooper Boost με 8 συστήματα λειτουργίας, βαγονάκι ταψιών που με το πάτημα ενός κουμπιού στείνεται αυτόματα προς τα έξω, η μόνη στον κόσμο που διαθέτει σύστημα Ocotherm. Ακόμα, κεραμικό πλατό με 5 ταχείες εστίες, ενδεικτική λιχνία για προστασία μετά το πέρας του μαγειρέματος, εύκολο καθάρισμα. Εντυχισμένος απορροφητήρας Cooper Boost με 2 μοτέρ, με απορροφητικότητα 570 κυβικά αέρα την ώρα, με μεταλλικό φίλτρο για εύκολο καθάρισμα και φορητό ραδιοκαστόφωνο της Sanyo που τα έχει όλα. Ραδιόφωνο παγκόσμιας λήψης, equalizer, ψηφιακό ρολόι εξυπνητήρι, 4 μεγάφωνα και 2 έξτρα ηχεία, γρήγορη εγγραφή από κασέτα σε κασέτα και πανίσχυρο ενισχυτή. Η αξία του δεύτερου σούπερ δώρου είναι 780.000 δραχμές. Αυτό ήταν το δεύτερο σούπερ δώρο, Γιώργο μου, που μόλις είδαμε. Αξίας 780.000 δραχμών. Και θα ήθελα τώρα να δούμε και το πρώτο σούπερ δώρο για απόψε και τα 2 θα τα πάρεις αν βρεις το puzzle. Citroën Monaco. Η ενσωματωμένη αεροτομή δίνει στο νέο Citroën Monaco μοντέρνα γραμμή και αέρα μιας νέας εποχής. Η πίσω πόρτα έχει σχεδιαστεί από την αρχή και ο φαρδής προφυλακτήρας στο χρώμα του αυτοκινήτου προσθέτει στη γραμμή και στην ασφάλεια. Το ολοκένουργιο μονοκόμματο ταμπλό του Citroën Monaco είναι από ξύλο τριανταφυλλιάς. Κομψότητα και πολυτέλεια. Άνεση στο εσωτερικό σε ένα πολυτελές σαλόνι που σχεδιάστηκε από την αρχή. Νέο Citroën Monaco. Ανθεκτικό, μοντέρνο, κομψό, τριανταφυλλένιο, μεταμορφωμένο. I love you. Μονακό. Γιώργος! Χάρη στους φίλους μας εδώ, το μεγάλο κοινό του Αντέναν και του τροχού της τύχης, δημιουργείται η ατμόσφαιρα κατάλληλη, σε επιδοκιμάζουν, σε χειροκροτούν και σε ενισχύουν ψυχολογικά. Να βρεις κουράγιο, γιατί ξέρω πόσο βεβαίως τρακ πρέπει να έχεις, φυσιολογικό είναι άλλωστε. Λίγο. Περισσότερο αγωνία έχω. Ναι, αγωνία έστω. Και αυτό όμως μπορώ να πω ότι μπορεί να εξουδετερωθεί από τις επιδοκιμασίες των φίλων μας στο στούντιο. Πρόσωπο, ονοματεπώνυμο, όπως βλέπεις, 2 λέξεις. Είναι το τελευταίο μας puzzle. Γιώργο, καλή επιτυχία. Σου εύχομαι ολόψυχα. Εγώ και όλοι μας εδώ. Και μας λες 5 σύμφωνα και 1 φωνήεν. Σίγμα. Σίγμα. Ταφ. Το ταφ. Ρο. Ρο. Πας πάρα πολύ καλά. Πι. Το πι. Και το κάπα. Και το κάπα. Από το σημείο που σου είπα ότι πας πάρα πολύ καλά και μετά χάλια. πήγες χάλια. Και λέμε και ένα, Γιώργο μου, φωνήεν. Αλφα. Και το αλφα. 50-50 παίζεται. Για να δούμε, η αγωνία πραγματικά έχει κορυφωθεί. Η Κρίστα γυρνάει τα γράμματα. Αγωνία μεγάλη. Έχεις 15 δευτερόλεπτα. Ο χρόνος μετρά από τώρα. Μιλτιάδης Εύερ. Ναι! Συγχαρητήρια. Φίλες και φίλοι, ένας ακόμη μεγάλος νικητής σήμερα στο τροχό της τύχης. Να είστε καλά. Καλή σας νύχτα. Σας περιμένουμε. Γεια σας.